Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα θα δείτε το δεύτερο βίντεο όσον αφορά το ταφσίρ στην ελληνική γλώσσα. Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη, δεν συστήθηκα για τους καινούριους που δεν με ξέρετε, οι υπόλοιποι που με ξέρετε. Θα δούμε λοιπόν, έχουμε ήδη δει το πρώτο μέρος, το οποίο είδαμε την εισαγωγή και την Σούρα Αλ-Φάτιχα. Και σήμερα πάμε να δούμε στο δεύτερο μόνο βίντεο θα δούμε τις 20 πρώτες στροφές από την Σούρα Αλ-Μπάκαρα, η οποία είναι η δεύτερη σούρα στο Κοράνι σύμφωνα με τον Οθωμανικό κώδικα. Προφέρεται Μπακάρα, το κάπα βγαίνει από μέσα. Είναι ένας ήχος τον οποίο δεν τον έχουμε στην ελληνική τη γλώσσα. Και εδώ να κάνω μια παρένθεση. Όταν θα βλέπετε στο ταφσίρ ότι γράφω με ελληνικούς χαρακτήρες τους αραβικούς ήχους, τους γράφω στην πιο κοντινή ομοιότητα. Γιατί πάρα πολλοί ήχοι της αραβικής γλώσσας, όπως το γάιν, το άιν, το κα, δεν υπάρχουν στην ελληνική γλώσσα. Οπότε ναι, έχετε το αυτό υπόψη σας. Λοιπόν, πριν πάμε να δούμε την σούρα αυτή καθεαυτή, θα δούμε την εισαγωγή. Και αυτό είναι κάτι το οποίο θα το κάνω σε όλα τα PDF, ασχέτως με με τον αριθμό των στροφών τις οποίες θα βλέπουμε. Θα σας δίνω και μια σχετική εισαγωγή, ούτως ώστε να κατανοείτε λίγο το περιβάλλον στο οποίο αποκαλύφθηκαν οι συγκεκριμένες στροφές. Πάμε λοιπόν να δούμε το γενικότερο πολιτικο-οικονομικό-θρησκευτικό υπόβαθρο των πρώτων μουσουλμάνων. Σήμερα τους λέμε μουσουλμάνους, τότε δεν υπήρχε αυτός ο όρος, δεν ήταν ακόμη εγκαθιδρυμένος, δεν ήταν διαδεδομένος, να το πούμε αυτός ο όρος μουσουλμάνι. Υπήρχε ο όρος πιστός. Πάμε λοιπόν να δούμε τις κοινωνικο-πολιτικο-οικονομικές περιστάσεις. Η Σούρα Αλ-Μπάκαρα είναι η πρώτη σούρα που αποκαλύφθηκε στη Μεδίνα. Εάν πάτε να δείτε το βίντεο της πρωτοϊσλαμικής ιστορίας, θα δείτε την ιστορία. Αποκαλύφθηκε σε διάστημα 4 ετών. Είναι το τρίτο βίντεο. Εάν δεν έχετε δει το βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε. Είναι το τρίτο για την πρώιμη ιστορία του Ισλάμ, ενώ στο κανάλι μου, στο YouTube. Για να κατανοηθεί η Μπάκαρα πρέπει να υπάρχει ένα γνωσιακό υπόβαθρο, το οποίο θα σας το δώσω τώρα. Η πόλη λοιπόν τότε ακόμη ονομάζονταν Γιάθριμπ. Μιλάμε για λίγο πριν την μετανάστευση του προφήτη. Και η Μπάκαρα αποκαλύπτονταν για 4 χρόνια, δηλαδή δεν αποκαλύφθηκε μέσα σε μία μέρα, ούτως ή άλλως η Μπάκαρα έχει 286 στροφές νομίζω. Η 268, έχω ένα θέμα με τους αριθμούς, τους απεικονίζω στο μυαλό μου. Και η αποκάλυψη γίνονταν σταδιακά. Δεν είναι ότι μέσα σε μία στιγμή αποκαλύφθηκε ολόκληρη η σούρα. Η πόλη λοιπόν ονομάζονταν Γιάθριμπ και κατοικούνταν από φυλές κυρίως Ιουδαίων ή Ισραηλιτών, όπως θέλετε τους λέτε, φυλές κάποιων χριστιανών που ήταν μειονότητα, δεν ήταν αρκετοί, και φυλές παγανιστών Αράβων. Για να καταλάβετε το γιατί από πού και ως πού είχαν φτάσει οι Ιουδαίοι στην Αραβία, τη σημερινή Αραβία, αυτό θα το δούμε με μεγαλύτερες λεπτομέρειες στην εισαγωγή του επόμενου βίντεο, όπου θα δούμε την Μπάκαρα από την 20η στροφή μέχρι και ένα άλλο σημείο. Προς το παρόν να ξέρετε αυτό, ότι η Γιάθριμπ κατοικούταν κυρίως από Ιουδαίους και από φυλές παγανιστών Αράβων λοιπόν, οι οποίοι δεν είχαν πιστέψει ακόμα στην μονοθεϊστική θρησκεία, την οποία σήμερα ονομάζουμε Ισλάμ, ήταν πολυθεϊστές. Οι πιο διάσημες, δεν ήταν οι μόνες, αλλά οι πιο διάσημες από τις φυλές των παγανιστών Αράβων ήταν οι Μπανού Άους και Μπανού Χαζράζ. Αυτές οι δύο φυλές έμειναν στην Ισλαμική ιστορία ως οι Ανσάρ. Ανσάρ σημαίνει βοηθός. Γιατί κατά τη μετανάστευση του προφήτη βασικά ήταν αυτοί οι οποίοι προσκάλεσαν τον προφήτη στην Γιάθριμπ τότε ακόμη. Και όταν πρωτομετανάστευσαν οι μουσουλμάνοι, γιατί ο προφήτης έστειλε πρώτα τους υπόλοιπους πιστούς και μετά πήγε ο ίδιος, οι Ανσάρ παρήχαν φιλοξενία στους νεοαφιχθέντες. Πριν λοιπόν μετακινηθεί ο προφήτης, οι Ιουδαίοι ήταν κοινωνικά ανώτεροι των Ανσάρ, των Αράβων, από εδώ και πέρα θα τους λέμε Ανσάρ, αλλά να καταλαβαίνετε τους παγανιστές Άραβες. Είχαν πολύ καλά δεδομένη θρησκεία, ήξεραν γραφή και ανάγνωση, ενώ η πλειονότητα των Αράβων ήταν αναλφάβητοι,
οι γνώσεις τους μεταδίδονταν προφορικά. Οι Ιουδαίοι πίστευαν ότι, και παρουσιάζονταν ακόμα και σήμερα, η γενική ιδέα στον Ιουδαϊσμό είναι ότι οι Ιουδαίοι είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού και ως εκ τούτου ό,τι και να κάνουν, όσες αμαρτίες και να πράξουν, δεν θα συμβεί κάτι σε αυτούς, δηλαδή μετά θάνατον δεν θα έχουν κάποια επίπτωση, γιατί είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού και ως εκ τούτου έχουν εξασφαλισμένο τον παράδεισο. Αυτό είναι το narration, αυτή είναι η λογική στον Ιουδαϊσμό. Και τότε λοιπόν παρουσιάζονταν και πίστευαν ότι είναι οι εκλεκτοί του Θεού, υποστήριζαν ότι μετά θάνατον δεν θα έχουν κάποια τιμωρία. Από την άλλη πλευρά οι χριστιανοί υποστήριζαν πως επειδή πιστεύουν στον Ιησού Χριστό, ο Ιησούς Χριστός έχει πληρώσει ο ίδιος για τις αμαρτίες των χριστιανών, ως εκ τούτου ούτε οι χριστιανοί θα πάνε ποτέ στην κόλαση, γιατί ο Χριστός πλήρωσε για τις αμαρτίες τους. Οπότε ο λόγος που πρέπει να το θυμόμαστε αυτό είναι γιατί κοινωνικά οι Ιουδαίοι κυρίως, που ήταν και πιο ισχυροί οικονομικά και μεγαλύτεροι σε αριθμό, αλλά και οι χριστιανοί είχαν αυτή την αίσθηση ότι εμείς είμαστε καλύτεροι από εσάς, τους Άραβες. Μέσα σε αυτό το κλίμα, οι πιστοί και των δύο θρησκειών, Ιουδαϊσμός και Χριστιανισμός, προσδοκούσαν πως οι ακόλουθοι του προφήτη, όταν έφτασε ο προφήτης και οι ακόλουθοι του στην Γιάθριμπ, η οποία μετονομάστηκε σε Μεδίνα, ότι ο προφήτης λοιπόν και οι ακόλουθοι του θα ασπάζονταν μία από τις δύο αυτές θρησκείες. Σε αυτό το σημείο αξίζει να διευκρινιστεί ότι μέχρι και την μετανάστευσή τους στη Μεδίνα, ο προφήτης και οι σύντροφοί του δεν είχαν τον τίτλο μουσουλμάνος όπως τον έχουμε σήμερα. Ο όρος μουσουλμάνος που κυριολεκτικά σημαίνει αυτός που παραδίδεται στον Θεό, και αυτό είναι κάτι το οποίο θα το συζητήσουμε εκτενέστερα. Σκέφτομαι να κάνω ένα ολόκληρο βίντεο γι' αυτό, γιατί τι σημαίνει το να παραδίνεσαι στο Θεό. Δεν είχε καθιερωθεί λοιπόν ακόμα αυτός ο τίτλος μουσουλμάνος. Ο προφήτης και οι σύντροφοί του, όπως και οι πιστοί των άλλων δύο μονοθεϊστικών θρησκειών, πίστευαν στον Θεό που είχε μιλήσει στον Αβραάμ, είμαστε και οι τρεις αβρααμικές θρησκείες, και προσεύχονταν με κατεύθυνση προς την Ιερουσαλήμ. Σήμερα προσευχόμαστε με κατεύθυνση προς την Μέκκα. Τότε ακόμα ο προφήτης και οι πιστοί προσεύχονταν με κατεύθυνση προς την Ιερουσαλήμ. Γιατί η Ιερουσαλήμ είναι η ιερή πόλη και των τριών θρησκειών. Πιστέψτε το ή όχι. Ο Θεός δεν είχε διευκρινίσει ακόμη στον προφήτη και τους ακολούθους του τις ακριβείς διαφοροποιήσεις τους σε σχέση με τους Ισραηλίτες και τους Χριστιανούς. Αξίζει να θυμόμαστε πως ένας μουσουλμάνος σήμερα έρχεται σε επαφή με το Κοράνι και με την Σαρία από την ώρα που θα ανοίξει τα μάτια του, αν είναι γεννημένος σε Muslim majority country. Για μας τους convert, με το που θα αποφασίσουμε να γνωρίσουμε ή να μάθουμε το Ισλάμ, όλα είναι έτοιμα. Δεν ήταν όμως αυτή η κατάσταση στους πρώτους πιστούς. Οι πρώτοι πιστοί έπαιρναν σιγά σιγά την Αποκάλυψη και τις οδηγίες από τον προφήτη. Οι Ανσάρ τώρα, οι παγανιστές Άραβες, που είχαν μια αίσθηση κατωτερότητας ως προς τις φυλές των Ιουδαίων, είχαν συχνές αιματηρές διαμάχες μεταξύ τους. Εδώ να θυμηθείτε τα βίντεο, μάλλον το τρίτο βίντεο νομίζω. Είναι σημαντικό να πάτε να δείτε το τρίτο βίντεο, θα έχετε πολλή πληροφορία. Να θυμηθείτε ότι εκείνα τα χρόνια δεν υπήρχε η έννοια του κράτους όπως υπάρχει σήμερα, δεν υπήρχε ο νόμος όπως υπάρχει σήμερα. Οι φυλές μεταξύ τους αλληλοσφάζονταν. Ήταν πάρα πολύ σύνηθες μία φυλή να επιτεθεί σε μία άλλη. Άραβες προς Άραβα, Ιουδαίος προς Ιουδαίο, δεν είχε σημασία. Σημασία είχε η γενιά. Το σε ποιον ανήκες, σε ποια φαμίλια ανήκεις, και έπαιρναν ζώα, έπαιρναν και ανθρώπους τους οποίους τους πούλαγαν σαν σκλάβους. Δηλαδή η σκλαβιά ήταν πάρα πολύ διαδεδομένη και μάλιστα θα δούμε και στην πορεία πως εάν ας πούμε κάποιος έρχονταν στο χωριό μου και έπαιρνε μέλη της οικογένειάς μου, θα έπρεπε να πάω να τα αγοράσω πίσω, θα έπρεπε να εξαγοράσω την ελευθερία τους. Σε τέτοιους λοιπόν πολέμους παίρναν μέρος οι Ανσάρ μεταξύ τους, και στους πολέμους αυτές τις διαμάχες έπαιρναν μέρος και οι φυλές Ιουδαίων, οι οποίες συνήπταν συμμαχίες με μία από τις δύο μεγαλύτερες φυλές των Αράβων. Κάποιες φυλές Ιουδαίων ήταν μεταλλουργοί και είχαν ως πηγή εσόδων τους το εμπόριο όπλων. Οπότε καταλαβαίνετε ότι για τους Ιουδαίους ήταν profitable όλο αυτό. Οι Ιουδαίοι εντωμεταξύ, οι οποίοι μίλαγαν για τη θρησκεία τους ανοιχτά, μίλαγαν συχνά για την άφιξη του Μεσσία
και οι Άραβες της Μεδίνας σε ένα από τα ετήσια προσκυνήματα στην Μέκκα, γιατί όλοι οι Άραβες πήγαιναν στη Μέκκα, και οι μη Άραβες και οι Ιουδαίοι πήγαιναν, και οι Χριστιανοί, το ξέρουμε αυτό. Η Μέκκα ήταν το κέντρο θρησκευτικής ζωής της Αραβίας. Σε ένα λοιπόν από τα ετήσια προσκυνήματα στη Μέκκα, είναι αυτό που εμείς λέμε Χατζ, και στο χριστιανισμό, το λέμε Χατζή. Οι χριστιανοί ξέρετε ότι όταν κάποιος πάει για προσκύνημα στην Ιερουσαλήμ, μετά παίρνει το προσωνύμιο Χατζής. Εμείς το λέμε Χατζ, στο Ισλάμ το λέμε Χατζ. Σε ένα λοιπόν από αυτά τα ταξίδια, ερχόμενοι σε επαφή με τον προφήτη και τους συντρόφους του, στην Μέκκα, τον θεώρησαν ως τον Μεσσία, για τον οποίο μίλαγαν οι Ιουδαίοι. Σταδιακά μέσα στα επόμενα 2 με 4 χρόνια ξαναγύρναγαν, δηλαδή πήγαιναν πίσω στην Γιάθριμπ και μετά ξαναγύρναγαν την επόμενη χρονιά για το επόμενο προσκύνημα. Οπότε συνέχιζαν να συζητούν με τον προφήτη και άρχισαν να του ζητάνε να έρθει στην Γιάθριμπ. Εδώ να θυμηθούμε ότι η ζωή του προφήτη και των πρώτων μουσουλμάνων στην Μέκκα ήταν εξαιρετικά δύσκολη, γιατί τους είχαν κηρύξει εμπάργκο, είχαν χάσει τα χρήματά τους, δεν ήταν εύκολη η ζωή. Οι Ανσάρ λοιπόν ζήτησαν από τον προφήτη να έρθει να μετακομίσει στην Γιάθριμπ και να γίνει ο πολιτικός ηγέτης των Αράβων μόνο, ούτως ώστε να τους έχει σε ειρήνη, να σταματήσουν να πολεμάνε μεταξύ τους. Ο προφήτης αποδέχθηκε την πρόσκληση και αφού πρώτα έστειλε τους συντρόφους του στην Γιάθριμπ, μετανάστευσε και εκείνος το Σεπτέμβριο του 622 μετά Χριστό. Σας δίνω ελληνικές ημερομηνίες για να την καταλάβετε λίγο καλύτερα. Με την άφιξη του προφήτη, η πόλη μετονομάστηκε σε Μεδίνα, που Μεδίνα στα αραβικά Μεντίνα σημαίνει πόλη, και δημιουργήθηκε το Σύνταγμα της Μεδίνας, το οποίο υπάρχει και σήμερα. Δεν είμαι σίγουρη αν είναι original αυτό που έχουμε, αλλά υπάρχει. Στα social media θα το δείτε. Θα δείτε το έγγραφο. Το Σύνταγμα της Μεδίνας διευθετούσε την συνύπαρξη όλων των κοινωνικοθρησκευτικών ομάδων της πόλης. Ενώ λοιπόν ο προφήτης ήταν πλέον ο ηγέτης, πολιτικός ηγέτης των Ανσάρ και των Αράβων, μουσουλμάνων Αράβων, πιστών Αράβων που είχαν μετακομίσει. Οι Ανσάρ ωστόσο είχαν αλλάξει. Κάποιοι εκ των Ανσάρ είχαν μεταστραφεί στο Ισλάμ. Παρόλο λοιπόν που ήταν ο πολιτικός ηγέτης μόνο αυτών των ομάδων, είχε, το Σύνταγμα όριζε τις σχέσεις μεταξύ των διαφορετικών κοινωνικών και θρησκευτικών ομάδων. Η συμφωνία που είχε ως αποτέλεσμα τη μετανάστευση του προφήτη στη Μεδίνα δεν υποχρέωνε όλους τους κατοίκους να ακολουθήσουν τον προφήτη σε οποιοδήποτε ρόλο πέρα από αυτό του πολιτικού διαμεσολαβητή. Δηλαδή, όταν πήγε ο προφήτης, δεν είπε ότι πρέπει όλοι να γίνετε μουσουλμάνοι. Ήτανε, όπως θα δούμε στην πορεία, εσείς δεν το ξέρετε ακόμα, όσοι δεν ξέρετε το Κοράνι. Στο Κοράνι είναι ξεκάθαρο ότι δεν υπάρχει, there is no compulsion in religion, δεν υπάρχει πίεση. Μπορεί να αναγκάσεις κάποιον να γίνει μουσουλμάνος. Δεν γίνεται αυτό. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι η Μέκκα, μία πόλη, με τη Μεδίνα, άλλη πόλη, οι φυλές που ζούσαν στις δύο πόλεις θα είχαν μεταξύ τους εντάσεις και οι άνθρωποι που ζούσαν στη Μεδίνα αναγκαστικά θα ακολουθούσαν την τύχη του προφήτη και των πιστών. Τώρα, σε αντίθεση με τις θριαμβευτικές διηγήσεις του Hollywood που θα ακούσετε τους περισσότερους μουσουλμάνους να σας λένε όταν αναφέρονται στην μετακίνηση του προφήτη από την Μέκκα στη Μεδίνα, στην πραγματικότητα η κοινωνικο-οικονομική περίσταση των μουσουλμάνων που μετανάστευσαν από την Μέκκα στην Μεδίνα, αυτούς τους ονομάζουμε Μουχατζιρούν. Από εδώ και πέρα θα τους ονομάζω Μουχατζιρούν. Μουχατζιρούν σημαίνει κυριολεκτικά οι μετανάστες. Ήταν δραματικοί. Είχαν εξαναγκαστεί να αφήσουν την πόλη τους πίσω και ως εκ τούτου όλα τους τα υλικά αποκτήματα, τα χωράφια τους, τα σπίτια τους ήταν πίσω. Και να ξεκινήσουν ξανά τη ζωή τους σε μια πόλη η οποία ήταν εξαιρετικά φτωχότερη της Μέκκας. Η Μέκκα ήταν το κέντρο και όχι όλοι, αλλά αρκετοί από τους συντρόφους του προφήτη και ο προφήτης ο ίδιος είχαν υπάρξει πλούσιοι. Είχαν υπάρξει γόνοι πλούσιων φαμιλιών και οι ίδιοι είχαν πλούτο. Πριν αρχίσουν οι υπόλοιποι κάτοικοι της Μέκκας το εμπάργκο και την καταπίεση. Οι άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι ήταν πάλι ποτέ πλούσιοι και καλομαθημένοι στη Μέκκα, στη Μεδίνα αναγκάζονταν να δουλεύουν σαν χαμάλιδες. Ξέρετε τη λέξη χαμάλης. Στην Κρήτη την έχουμε, δεν ξέρω αν την καταλαβαίνετε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Και οι ντόπιοι της Μεδίνας, οι μη μουσουλμάνοι της Μεδίνας,
άφηναν πικρόχολα σχόλια ότι έλα μωρέ, πώς τώρα εσύ που είσαι ο γιος του τάδε κάνεις το χαμάλι. Και αυτό πλήγωνε τους μουσουλμάνους, όσο να πεις. Μετά από λίγο, επίσης ναι, η Μεδίνα ήταν φτωχότερη όσον αφορά τη Μέκα και επίσης είχε pandemics, είχε πανδημίες. Όπως αυτή την καλή ώρα ο COVID που περάσαμε πρόσφατα, αυτό το πράγμα. Πολύ σύντομα λοιπόν, οι ντόπιοι της Μεδίνας άρχισαν να κατηγορούν τους Μουχατζιρούν ότι με τις προσευχές τους που ήταν communal, ήταν συλλογικές, ότι με τις συλλογικές προσευχές διασπείρουν την πανδημία περισσότερο και επίσης ότι η Μεδίνα είχε περιορισμένες πηγές τροφής, τις οποίες τώρα έπρεπε να μοιράζονται με τους νέο εισαχθέντες. Πώς στην Ελλάδα, καλή ώρα, τα τελευταία 10, 12, 13 χρόνια που θυμάμαι εγώ, υπάρχει αυτή η λογική ότι η Ελλάδα είναι φτωχή χώρα, η Ελλάδα έχει την οικονομική κρίση, δεν μπορούμε να στηρίξουμε τους μετανάστες, γιατί εδώ δεν έχουμε εμείς. Θα δώσουμε στους μετανάστες. Η ίδια λογική υπήρχε στη Μεδίνα τα πρώτα χρόνια. Παρ' όλα αυτά, αρκετά σύντομα, και το λέμε σύντομα, φαντάζομαι σε καμιά δεκαετία, δεν θα γίνει αμέσως, ο προφήτης και οι μουσουλμάνοι, που πλέον θα τους λέμε μουσουλμάνους, αλλά καταλαβαίνετε τη διαφορά, άρχισαν να παίρνουν δύναμη πάλι, να παίρνουν τα πάνω τους που λέμε στην Ελλάδα, να δυναμώνουν πολιτικά και σιγά σιγά υλικά. Δεν θα σας πάω στην ιστορία των πολέμων που έγιναν ανάμεσα στη Μεδίνα και στη Μέκα, γιατί δεν είναι αυτό το αντικείμενο της συγκεκριμένης σούρας και γιατί ήδη το έχω πει στο τρίτο βίντεο, πηγαίνετε να το δείτε όσοι δεν το έχετε δει. Οι φυλές των Ιουδαίων τώρα δεν ενθουσιάστηκαν καθόλου με τις αλλαγές αυτές και με την βελτίωση της ζωής του προφήτη και των μουσουλμάνων. Μην ξεχνάμε, πίστευαν ότι θα μεταστραφεί ο προφήτης στον Ιουδαϊσμό. Και ο λόγος που δεν ενθουσιάστηκαν ήταν γιατί έχαναν την ηγεμονική τους θέση στη Μεδίνα. Έχετε υπόψη σας, μετά το θάνατο του προφήτη, τώρα σας πηγαίνω λίγο μπροστά στην ιστορία, πως το πρώτο assembly, η πρώτη μάζοξη που έγινε, πριν καν θαυτεί, πριν γίνει η κηδεία του προφήτη, ήταν με αυτό το θέμα. Οι Ιουδαίοι, όχι οι Ιουδαίοι, οι ντόπιοι της Μεδίνας, θέλανε να πάρουν πίσω την διαχείριση της πόλης στα χέρια τους. Το πρώτο σημείο το οποίο επέλεξαν να πλήξουν τους νεοαφιχθέντες ήταν η αποδοχή του προφήτη Μωάμεθ ως τον αγγελιοφόρο του Θεού. Οι Ιουδαίοι υποστήριζαν πως δεν ήταν δυνατό ένας μη Ισραηλίτης να είναι ο αγγελιοφόρος του Θεού. Στην Μπάκαρα θα δούμε πως ο Θεός, αναφερόμενος στο Τορά, το ιερό βιβλίο των Ιουδαίων, που είναι παύλα η Παλαιά Διαθήκη της βίβλου, της χριστιανικής, θα δούμε λοιπόν πως αναφερόμενος στο Τορά ο Θεός, μέσα στην Μπάκαρα, μέσα στο Κοράνι, αποκαλύπτει πως ακόμη και το Τορά ξεκάθαρα δηλώνει πως ο Μεσσίας δεν θα είναι Ισραηλίτης. Εδώ αξίζει να γνωρίζετε δύο σημαντικές λεπτομέρειες. Ενώ η πλειοψηφία των Ιουδαίων γνώριζαν γραφή και ανάγνωση, μόνο οι ραβίνοι είχαν πρόσβαση στο Τορά. Τι είναι ένας ραβίνος θα το δούμε στο επόμενο βίντεο. Προς το παρόν θα κάνετε λίγο υπομονή. Όλοι οι υπόλοιποι Ιουδαίοι γνώριζαν και πίστευαν ότι τους έλεγαν οι ραβίνοι. Πώς καλή ώρα κάποιοι δικοί μας μουσουλμάνοι σχολάρχες είναι ότι εγώ μόνο ξέρω το σωστό Ισλάμ, εγώ θα στο πω, άμα δεν πιστεύεις στο δικό μου δεν πιστεύεις καθόλου. Κάπως έτσι. Να μου πεις και πώς φτάσαμε. Ο Θεός μέσα στην Μπάκαρα επιπλήττει αυτές τις πράξεις. Πώς φτάσαμε εμείς οι μουσουλμάνοι σήμερα να κάνουμε τα ίδια. Αυτό είναι μια άλλη πονεμένη ιστορία, δεν θα τη συζητήσουμε σήμερα. Αυτή λοιπόν η αποκλειστική πρόσβαση στα ιερά κείμενα από τους ραβίνους και τους ιερείς, κυρίως τους ραβίνους όμως, είναι ακόμη και σήμερα κοινή σε συγκεκριμένες σέκτες του Ιουδαϊσμού και ήταν η περίσταση και στην χριστιανική Ευρώπη. Όπως ξέρουμε, μέχρι και το 10ο αιώνα στην Δυτική Ευρώπη τουλάχιστον, μέχρι και το 16ο αιώνα ένας απλός άνθρωπος απαγορευόταν να διαβάσει τη βίβλο. Δεν επιτρέπονταν. Πρώτα απ' όλα η βίβλο ήταν στα λατινικά, που ένας μέσος άνθρωπος δεν ήξερε λατινικά. Αλλά και να ήξερες, απαγορεύονταν να διαβάσεις τη βίβλο. Και όλοι ξέρουμε την ιερά εξέταση, τις φωτιές, τις καταδίκες από την Εκκλησία. Αυτά μέχρι και το 16ο αιώνα, εδώ στην Ευρώπη. Οπότε γίνονταν και δεν γνωρίζω εάν στον Ιουδαϊσμό ένας απλός άνθρωπος, καταρχάς δεν νομίζω να έχει πρόσβαση στο Τορά. Αλλά και να είχε, δεν ξέρω αν τον θανάτωναν, όπως κάνανε στο χριστιανισμό. Αλλά γενικότερα αυτή υπήρχε μέχρι και πρόσφατα, 16ο αιώνας, δεν είναι πολύ, είναι 4 αιώνες πίσω, έτσι, 4,5 στην Ευρώπη.
αυτή η λογική και των δύο αβρααμικών θρησκειών, του Ιουδαϊσμού και του Χριστιανισμού, ότι μόνο λίγοι εκλεκτοί μπορούν να έχουν πρόσβαση στη βίβλο και εσείς οι υπόλοιποι peasants πρέπει να πιστεύετε ότι σας λέμε εμείς, ήταν πολύ έντονη και διατηρούσε τα privileges, τον ανώτερο στάτους κοινωνικό και οικονομικό του ιερατείου. Κάτι το οποίο θα δούμε πως το Ισλάμ ήρθε να το διαλύσει αυτό το πράγμα. Στο Ισλάμ ο βασικός κανόνας είναι ότι το Κοράνι είναι για όλους. Όλοι μπορούμε να διαβάσουμε. Όχι μπορούμε. Όλοι πρέπει να διαβάζουμε το Κοράνι. Και πάλι εδώ παρένθεση το έχουμε χάσει λίγο ότι δεν κανείς, γιατί υπάρχει αυτή τους τελευταίους 2 αιώνες στο Ισλάμ υπάρχει αυτή η λογική ότι άμα δεν μπορείς να διαβάσεις το Κοράνι μόνος σου, μπορείς, αρκεί να ξέρεις και λίγο ιστορία, να ξέρεις και λίγο το γύρω-γύρω. Και αυτό είναι που προσπαθώ να κάνω μαζί σας. Αυτό λοιπόν ήταν το ένα πράγμα, ότι υπήρχε, οι απλοί Ιουδαίοι δεν ξέρανε το Τωρά, δεν είχαν πρόσβαση στο Τωρά. Πιστεύανε ό,τι τους λέγανε οι ραβίνοι. Το δεύτερο στοιχείο που πρέπει να ξέρετε, αυτό όσον αφορά ποιος είναι Ισραηλίτες, ποιος δεν είναι Ισραηλίτες, οι Άραβες, και αυτό είναι κάτι το οποίο είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι Έλληνες δεν το ξέρετε. Δεν νομίζω να υπάρχει Έλληνας να το ξέρει. Αν κάποιος από εσάς εκεί έξω, αυτό που θα πω τώρα το ξέρει, σε παρακαλώ άφησε μήνυμα από κάτω από το βίντεο. Οι Άραβες λοιπόν, και ως εκ τούτου και προφήτης, θεωρούνται ξαδέρφια των Ισραηλιτών. Γιατί ο πατριάρχης των Αράβων είναι ο Ισμαήλ. Ο Ισμαήλ είναι ο πρώτος γιος του Αβραάμ από την Χαγκάρ ή Χατζάρ. Στην Αίγυπτο το λέμε Χαγκάρ, στην υπόλοιπη, στην αραβική γλώσσα είναι Χατζάρ. Ο Αβραάμ, όλοι τον ξέρουμε, τον πατριάρχη Αβραάμ, ήταν Ισραηλίτης και η Χαγκάρ ήταν Αιγύπτια, ήταν η σκλάβα. Φαντάζομαι ξέρετε την ιστορία, θα σας την πω εντάχει. Ο Αβραάμ δεν μπορούσε να κάνει παιδιά, η Σάρα δεν μπορούσε να του κάνει παιδιά. Κάποια στιγμή η Σάρα του λέει: πάρε μωρέ μια από τις σκλάβες και κάνε ένα παιδί. Και πήρε μια από τις σκλάβες, τη Χαγκάρ, και έκανε ένα παιδί, τον Ισμαήλ. Έλα μου που σύντομα μετά από την γέννηση του Ισμαήλ έμεινε έγκυος η Σάρα, η οποία δεν είδε με καλό μάτι τον πρώτο γιο του άντρα της, γιατί είχε δικαιώματα στην κληρονομιά. Οπότε του λέει η Σάρα του Αβραάμ, να σου πω, διώξε λίγο τη Χαγκάρ με το πρώτο της παιδί, γιατί το δικό μας θα είναι το legitimate. Όπως και έγινε. Η ιστορία το έχει ότι ο Αβραάμ έδωσε ένα καρβέλι ψωμί και ένα παγούρι με νερό στην Χαγκάρ και της λέει άμε κοπελιά στην έρημο. Και πήγε η Χαγκάρ στην έρημο. Κάποια στιγμή δεν ήξερε πού να πάει, τι να κάνει. Έβαλε τα κλάματα, αλλά είχε πίστη στο Θεό η Χαγκάρ και ο Θεός τη βοήθησε, βγήκε μια πηγή με νερό για να πιει το παιδί της και ο ίδια και για να φτιάξουν ένα σπιτικό. Αυτή η πηγή υπάρχει ακόμα και σήμερα. Νομίζω ότι λένε Ζαμζάμ και μάλιστα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ακόμα και σήμερα, αγοράζουν νερό από αυτή την πηγή, πιστεύοντας ότι έχει θαυματουργικά στοιχεία. Προσωπικά δεν τα πιστεύω αυτά τα πράγματα, αλλά ο καθένας όπως βολεύεται, παιδιά, στη θρησκεία. Οπότε οι δύο λαοί. Ο πατριάρχης των Αράβων είναι ο Ισμαήλ. Ο Ισαάκ, που όλοι ξέρουμε την ιστορία του Ισαάκ, είναι ο πατριάρχης των Ισραηλιτών. Και από τον ίδιο πατέρα, από τον Αβραάμ, βγαίνουν λοιπόν και οι δύο λαοί, από τους δύο διαφορετικούς γιους. Οπότε θεωρούνται αδέρφια ή ξαδέρφια οι Ισραηλίτες με τους Άραβες. Αξίζει εδώ λίγο να σκεφτούμε, αλλά δεν θα το συζητήσω περαιτέρω, το πώς αλλάζουν οι δυναμικές. Δηλαδή στην ιστορία του Αβραάμ, η Χαγκάρ είναι Αιγύπτια. Και είναι, δεν ξέρω να σας το πω, είναι Αιγύπτια. Και είναι η σκλάβα των Ιουδαίων, του Αβραάμ και της Σάρας. Αργότερα, γιατί ο Μωυσής έρχεται πολύ αργότερα από τον Αβραάμ, αργότερα λοιπόν, στην περίοδο του Μωυσή, οι Ιουδαίοι είναι σκλάβοι των Αιγυπτίων. Οπότε υπάρχουν λίγο power dynamics εκεί, τα οποία κάποια στιγμή θα τα συζητήσουμε. Οι Ιουδαίοι λοιπόν διέδιδαν ότι το Ισλάμ δεν είναι αληθινή θρησκεία του ενός και μοναδικού Θεού και ενοχλούσαν συχνά τους ακολούθους του προφήτη, ισχυριζόμενοι πως ένας προφήτης πρέπει να κάνει θαύματα. Και στο χριστιανισμό όλοι ξέρουμε ότι ο Χριστός αναγνωρίστηκε γιατί έκανε θαύματα. Και το ίδιο γινόταν και εμείς στον Ιουδαϊσμό, έχουμε πολλούς προφήτες με θαύματα. Άρα ένα από τα επιχειρήματα των Ιουδαίων ήταν γιατί ο δικός σας ο προφήτης δεν κάνει θαύματα. Άρα δεν είναι προφήτης, άρα η θρησκεία σας δεν είναι θρησκεία.
Ελήψη θαυμάτων, το Ισλάμ δεν μπορούσε να είναι θρησκεία βασισμένη στο Θεό των Ιουδαίων, ο οποίος ευλόγησε όλους τους προηγούμενους προφήτες. Από ένα σημείο και μετά, και καθώς η πολιτική δύναμη του προφήτη αυξάνονταν, ένας ικανοποιητικός αριθμός κατοίκων της Μεδίνας, κυρίως Αράβων αλλά και Ιουδαίων, άρχισαν να μεταστρέφονται στο Ισλάμ. Όμως, δεν ήταν όλον η μεταστροφή ειλικρινής. Και αυτό το σημείο είναι το οποίο απασχολεί τις πρώτες 20 σειρές ή στροφές της Σούρας Αλ-Μπάκαρα που θα δούμε σήμερα. Μέσα σε αυτό το κλίμα η Σούρα Αλ-Μπάκαρα ήρθε να απαντήσει στο καυτό ερώτημα ποιος είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού. Κατά μία έννοια η Σούρα αποκαλύπτει τον τρόπο και τον λόγο με τον οποίο το Κοράνι σχετίζεται με το Τορά, Παύλα, Παλαιά Διαθήκη. Μέσω της Μπάκαρα ο Θεός απευθύνεται ευθέως στους Ισραηλίτες και ξεκαθαρίζει το ρόλο και τις πράξεις τους. Αποκαλύπτει τα λάθη τα οποία διέπραξαν και τα χρησιμοποιεί ως παράδειγμα προς αποφυγή για τους μουσουλμάνους. Όλους τους μουσουλμάνους, όλων των εποχών. Δυστυχώς, στην ενδελεχή σπουδή της Μπάκαρα που θα ακολουθήσει, αποκαλύπτεται πως οι περισσότεροι μουσουλμάνοι σήμερα έχουν υποπέσει σε ακριβώς τα ίδια λάθη. Και αυτό εξηγεί σε μεγάλο βαθμό γιατί το Ισλάμ, που στη βάση του είναι μια θρησκεία βασισμένη στη δικαιοσύνη και στην ισότητα και στην καλοσύνη, έχει φτάσει να έχει σήμερα να κατανοείται διαφορετικά μέσα από τις πράξεις των πιστών, όχι μέσα από το Κοράνι. Στο PDF, το οποίο θα συνοδεύει στα social media, δεν είναι PDF, δεν μπορώ στα social media να βγάλω PDF τελικά, το ανακάλυψα, οπότε το βγάζω σε φωτογραφίες, αλλά δίνω το link ούτως ώστε να μπορείτε στο PDF, στο αρχείο υπάρχει το link, στο έγγραφο, για να μπορείτε να πάτε να ακούσετε τη Σούρα Αλ-Μπάκαρα από Άραβα, ο οποίος λέμε recitation στα αγγλικά, αλλά δεν είναι απαγγελία, είναι ουσιαστικά είναι ψαλμοδία. Επίσης, παρενθεσούλα, κάθε φορά που θα βγάζω στα social media το έγγραφο σε φωτογραφίες, έχω ένα email, το οποίο είναι για αυτή τη δουλειά. Κάποιοι ήδη μου έχετε στείλει email από την Αλφάτιχα και σας έχω στείλει το PDF. PDF μπορώ να μοιράζω μόνο μέσα από email. Αν ενδιαφέρεστε, στείλτε μου το email σας και θα σας στείλω το PDF. Αλλιώς, στα social media μπορώ να βγάζω μόνο φωτογραφίες. Οπότε αυτό που κάνω είναι μετατρέπω το PDF σε JPEG, σε μορφή φωτογραφίας. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε την σούρα αυτή καθεαυτή. Η σούρα έχει πάρει το όνομά της, Μπάκαρα σημαίνει αγελάδα, και έχει πάρει το όνομά της από το συμβάν κατά το οποίο οι Ισραηλίτες κατά την απουσία του Αβραάμ δημιούργησαν ένα είδωλο άγαλμα της αγελάδας και το προσκυνούσαν ως θεότητα. Το γεγονός αυτό αναφέρεται στη σούρα και έτσι προέκυψε και η ονομασία της. Είναι η μεγαλύτερη σούρα του Κορανίου, αποτελούμενη από 286 στροφές. Σήμερα θα δούμε μόνο τις πρώτες 20 και φαντάζομαι ότι το βίντεο θα είναι περίπου μία ώρα. Όπως είναι φυσικό, η σούρα εμπεριέχει πλειάδα θεμάτων και είναι η πρώτη σούρα με τη σειρά Αποκάλυψης, η οποία περιέχει νόμους. Σειρά Αποκάλυψης. Σύμφωνα με τον Οθμανικό κώδικα, άρα σύμφωνα με το Κοράνι όπως το έχουμε σήμερα, είναι η δεύτερη σούρα, αλλά σύμφωνα με τη σειρά Αποκάλυψης ήταν η 87η σούρα. Η σούρα Αλ-Μπάκαρα ήταν η πρώτη που αποκαλύφθηκε στη Μεδίνα μετά τη μετανάστευση του προφήτη και των Μουχατζιρούν. Αποκαλύπτονταν και ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και υπάρχει μόνο μία στροφή, η 281η στροφή, η οποία αποκαλύφθηκε στην Μέκα κατά το τελευταίο προσκύνημα του προφήτη, δηλαδή προς το τέλος της ζωής του προφήτη. Αυτό θα το δούμε αναλυτικά όταν βλέπουμε τις στροφές. Προσωπική άποψη της συγγραφέως, εγώ είμαι αυτή, είναι ότι ο λόγος για τον οποίο ο Χαλίφης Οθμάν τοποθέτησε την Σούρα Αλ-Μπάκαρα στο ξεκίνημα του Κορανίου είναι ακριβώς το γεγονός ότι η σούρα αυτή εμπεριέχει τις πρώτες νομοθετήσεις. Μέχρι και την τελευταία σούρα που αποκαλύφθηκε στην Μέκα, ο Θεός μας έδινε ηθικά διδάγματα, όχι νόμους, όχι κανόνες. Ως πολιτικός ηγέτης λοιπόν ο Οθμάν σε μια περίοδο μεγάλου σχίσματος και πολέμων ανάμεσα στους μουσουλμάνους, είναι λογικό να ήθελε να δώσει έμφαση στην νομοθετική πλευρά της αποκάλυψης του Θεού. Παρ' όλα αυτά αξίζει να θυμόμαστε ότι από πλευράς του Θείου ο Θεός τοποθέτησε την αποκάλυψη του νομοθετικού περιεχομένου μετά από άλλες 86 αποκαλύψεις. Είναι ενδιαφέρον να διαβαστούν αυτές οι 86 πριν από την Μπάκαρα, εάν κάποιος θέλει να ανακαλύψει τα στοιχεία που ο Θεός θεωρεί πιο σημαντικά σε σχέση με τους πιστούς. Αυτό που θέλω να πω εδώ τι είναι. Το Ισλάμ δυστυχώς, και είμαι απόλυτα συνειδητή σε αυτό που λέω, δυστυχώς
έχει καταλήξει να έχει γίνει μια τελετουργική θρησκεία η οποία βασίζεται στους νόμους, στη Σαρία. Δηλαδή, έχουμε φτάσει στο σημείο η Σαρία να είναι συνώνυμο του Ισλάμ. Δυστυχώς. Και δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Αυτό έγινε τα τελευταία 200-300 χρόνια. Πριν τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Υπήρχε η φιλοσοφία του Ισλάμ. Υπήρχε η φιλολογία του Ισλάμ. Υπήρχαν οι ηθικές. Στις μέρες μας αυτά έχουν μπει στη γωνία και έχουν σκιαστεί από τη Σαρία, από την νομοθεσία. Δεν ξέρω αν κομμάτι της ευθύνης το έχει ο Οθμάν που έβαλε την Μπάκαρα δεύτερη, αλλά ξέρω σίγουρα ότι ο Θεός δεν αποκάλυψε την Μπάκαρα δεύτερη. Άρα, στο δικό μου το μυαλό, ο Θεός δεν έχει ως πρώτη προτεραιότητα το νόμο, έχει άλλα πράγματα. Και ο νόμος έρχεται μετά. Μια τρίτη άποψη είναι πως ο Θεός δεν ακολουθεί τη δική μου. Αυτές οι απόψεις και οι τρεις είναι δικές μου. Από μόνη μου τα σκέφτομαι. Που σημαίνει δεν θέλω να τα ακολουθήσετε. Σας τα λέω επειδή εγώ τα σκέφτηκα και ο Θεός ξέρει καλύτερα, και ας με συγχωρέσει αν έχω κάνει λάθος. Αλλά να σκέφτεστε κι εσείς. Αν βρείτε άλλους λόγους, αν βρείτε κάτι άλλο, σχόλια από κάτω. Μια τρίτη άποψη λοιπόν είναι πως ο Θεός δεν ακολουθεί τη λογική του γραμμικού χρόνου, όπως την έχουμε εμείς σήμερα. Δηλαδή ξεκίνησε η πρώτη αποκάλυψη το 600 και η δεύτερη το 620. Αυτό είναι γραμμικός χρόνος. Ο Θεός προφανώς και δεν ακολουθεί γραμμικό χρόνο. Οπότε ίσως η σειρά της αποκάλυψης να μην έχει καμία σχέση. Να μην έχει καμία σημασία. Και όσο εκ τούτου και η σειρά με την οποία μπήκαν οι σούρες μες στο Κοράνι, να μην έχει καμία σημασία. Να κοιτάμε το δέντρο αντί να κοιτάμε το δάσος. Είναι μια πιθανότητα. Μόνο ο Θεός ξέρει. Πάμε τώρα να δούμε τα ακριβή λόγια της σούρας. Η πρώτη στροφή. Αλεφ, λαμ, μιμ. Σήμερα κανείς δεν γνωρίζει το νόημα των τριών γραμμάτων με τα οποία ξεκινάει η σούρα. Οι πρώτοι εξηγητές του Κορανίου, οι άνθρωποι που έγραφαν ταφσίρ στο ξεκίνημα της Ισλαμικής περίοδου, πίστευαν ότι αυτού του είδους τα γράμματα αποτελούσαν το όνομα της σούρας πριν η σούρα μετονομαστεί από τους θνητούς σε Μπάκαρα. Παρ' όλα αυτά έχει επικρατήσει η διαδεδομένη πεποίθηση ότι αυτού του είδους τα γράμματα αποτελούν μυστήριο που μόνο ο Θεός γνωρίζει. Οι 4 πρώτοι χαλίφες, συμπεριλαμβανομένου και του Οθμάν, ο Οθμάν ήταν ο δεύτερος, είχαν απαγορεύσει την προσπάθεια κατανόησης και απαιτούσαν αυτά τα 3 γράμματα να αναφερόμαστε σε αυτά με τις ονομασίες τους και όχι με τους ήχους. Δηλαδή, όχι, μην το λέμε αλμ, αλλά αλεφ, λαμ, μιμ. Δεύτερη στροφή. Αυτό είναι το βιβλίο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία επ' αυτού. Ένας οδηγός για αυτούς που έχουν ενσυναίσθηση. Στην επεξήγηση σας λέω, ο Θεός στις πρώτες στροφές της Μπάκαρα απευθύνεται στον προφήτη. Με αυτή την αναφορά ο Θεός διαψεύδει τους ισχυρισμούς των Ισραηλιτών ότι το Κοράνι δεν είναι το βιβλίο του Θεού, αφού ο Θεός επικοινωνεί μόνο με τους Ισραηλίτες και ο προφήτης δεν ήταν Ισραηλίτης. Η τελευταία λέξη της στροφής, ο όρος μουτακί, συναίσθηση, μουτακίν, αυτοί που έχουν συναίσθηση, προέρχεται από την ρίζα ματακα και σηματοδοτεί τις έννοιες του πιστού, του ευσεβούς, αυτού που έχει ενσυναίσθηση του Θεού, του ενάρετου. Ουαχαμπιστικές, αλαφιστικές και νεομπάντι ερμηνείες του Κορανίου, από εδώ και πέρα ή και στο γραπτό θα δείτε ότι αυτές τις τρεις σέκτες ή τις τρεις εκφάνσεις του Ισλάμ τις αναφέρω με το εν συντομία ως όσν. Αυτές λοιπόν, ουαχαμπιστικές, αλαφιστικές, νεομπάντι ερμηνείες και όλες οι ερμηνείες, όλα τα translations, όλες οι μεταφράσεις του Κορανίου, ακόμα και αυτές που κυκλοφορούν στην Ελλάδα, που έχουν την approval, την έγκριση της Σαουδικής Αραβίας, μεταφράζουν αυτόν τον όρο ως αυτόν που φοβάται το Θεό. Άρα θα διαβάσετε στις μεταφράσεις ότι θα λένε ότι ένας οδηγός για αυτόν που φοβάται το Θεό. Παρ' όλα αυτά αυτή είναι λανθασμένη μετάφραση, δεν είναι η σωστή. Η λέξη φόβος, όπως τη γνωρίζουμε στην ελληνική γλώσσα, βγαίνει στην αραβική από την ρίζα χαουφα. Ενώ η λέξη που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι είναι από την ρίζα ματακα.
Υπάρχει το ταφσίρ του Σαγίτ Κούτμπ, ο οποίος ήταν το 18ο αιώνα, 19ο αιώνα στην Αίγυπτο, ο οποίος βασίζει την κατανόηση του όρου με την ίδια λογική που την κατανοώ και εγώ, ο ευσεβής, αυτός που έχει ενσυναίσθηση του Θεού. Και μάλιστα ο Κούτμπ βασίζεται σε ένα χαντίθ, το οποίο σχετίζεται με τον Όμαρ Ιμπν Αλ-Χατάμπ. Ο Όμαρ ήταν ο τρίτος χαλίφης. Και περιγράφει τον όρο ως ενσυναίσθηση, καθαρή καρδιά, εγρήγορση, λαχτάρα να πράττεις το καλό. Άρα, όταν θα βλέπετε στην ελληνική μετάφραση που κυκλοφορεί ευρέως στο διαδίκτυο, στη δεύτερη σούρα, αυτόν που φοβάται το Θεό, δεν είναι αυτός που φοβάται. Είναι αυτός που έχει αίσθηση του Θεού. Αυτός που έχει γνώση, που έχει μόνιμη, έχει στο μυαλό του το Θεό. Και είναι σημαντικό να ξέρουμε τις διαφορές στις λέξεις. Γιατί αλλάζει τελείως το ύφος του Κορανίου, αλλά ίσως και η ποιότητα, η θεϊκή ποιότητα. Είναι πολύ δεδομένο στο Ισλάμ οι άνθρωποι να φοβούνται το Θεό. Κάτι που εγώ προσωπικά ποτέ δεν το κατανόησα. Και εγώ προσωπικά ποτέ δεν φοβήθηκα το Θεό. Πάμε στην τρίτη στροφή. Αυτούς οι οποίοι πιστεύουν στο αόρατο και καθιερώνουν την προσευχή και ξοδεύουν από ό,τι εμείς τους έχουμε προμηθεύσει. Όσον αφορά το αόρατο, ο όρος αόρατο ορίζει τον Θεό, τους αγγέλους και οτιδήποτε δεν μπορεί ο άνθρωπος να επιβεβαιώσει μέσω των αισθήσεών του. Είτε είναι η όραση, είτε είναι η αφή, είτε είναι η ακοή. Άρα οτιδήποτε δεν μπορείς να δεις, δεν μπορείς να ακούσεις, είναι το αόρατο. Ήταν πολύ κοινό οι Ισραηλίτες και χριστιανοί της Μεδίνας να αμφισβητούν τον προφήτη με το επιχείρημα ότι δεν έκανε θαύματα. Σε αντίθεση με άλλους προφήτες, το Κοράνι αποκαλύφθηκε σε μια περίοδο που οι άνθρωποι δυσκολεύονταν να κατανοήσουν αφηρημένες ιδέες. Ακόμη και σήμερα που η ανθρωπότητα είναι πλήρως ενήμερη για ενέργειες οι οποίες είναι αόρατες αλλά αληθινές, για παράδειγμα ηλεκτρισμός, ραδιοκύματα, όλα αυτά, η πίστη πολλών ανθρώπων έχει ακόμη την ανάγκη των θαυμάτων ως οπτικών αποδείξεων. Δείτε στην Ελλάδα τι γίνεται κάθε χρόνο, σε διαφορετικές εκκλησίες, μονές, με δάκρυσε αυτή η εικόνα, έβγαλε αίμα η άλλη εικόνα, όλα αυτά τα θαύματα. Ακόμα και σήμερα λοιπόν, στον 21ο αιώνα, οι άνθρωποι έχουν αυτή την ανάγκη να δούνε κάτι για να πιστέψουν. Φανταστείτε πόσο πολύ πιο έντονη ήταν αυτή η ανάγκη τον 6ο αιώνα. Αυτή η κατανόηση λοιπόν ότι εδώ, σε αυτή τη στροφή, ο Θεός μας δίνει τα χαρακτηριστικά ενός πιστού. Ένας πιστός είναι αυτός ο οποίος πιστεύει στο αόρατο, καθιερώνει την προσευχή και ξοδεύει από ό,τι εμείς τους έχουμε προμηθεύσει. Με τον όρο εμείς ο Θεός αναφέρεται στον εαυτό του. Κρατήστε λοιπόν αυτή την κατανόηση του αόρατου ως πηξίδα, γιατί θα δούμε αρκετές έννοιες του υλικού κόσμου λίγο παρακάτω. Όσον αφορά την προσευχή, το επίθετο που χρησιμοποιείται στο Κοράνι είναι γιουκιμούνα. Και προέρχεται από τη λέξη ίκαμα, που σημαίνει ξεκαθαρίζω ή ορίζω. Οπότε ο πληστιέστερος ελληνικός όρος είναι καθιερώνουν την προσευχή και όχι εκτελούν την προσευχή. Εκτελούν βρίσκεται, αυτή τη μετάφραση χρησιμοποιούν οι σαλαφιστικές μεταφράσεις. Θεωρώ προσωπικά πολύ σημαντική τη διευκρίνηση αυτού του όρου, καθώς ο όρος καθιερώνουν έχει την έννοια. Έχει μια πιο ευρύτερη έννοια από την έννοια εκτελούν, η οποία είναι πολύ τελετουργική, είναι 3 και 5 προσευχή σου. Η έννοια της προσευχής δεν είναι η απλή σωματική στάση και η απαγγελία συγκεκριμένων λέξεων ή ήχων, αλλά έχει την έννοια της συνείδησης ως προς το Θείο και της σύνδεσης ως προς το Θεό. Όταν προσευχόμαστε στο Ισλάμ, ερχόμαστε σε επαφή με το Θεό, άμεση επαφή. Πολλοί εξηγητές προσθέτουν ότι ο όρος προσευχή συμπεριλαμβάνει την εκτέλεση όλων των προσευχών υποχρεωτικών και μη με τον τρόπο που έχει ορίσει η Σαρία. Αυτό το βρήκα στο Μαριφούλ Κοράν. Προσωπικά διαφωνώ. Να μου πεις και ποια εσύ κομπλιά που θα διαφωνήσεις. Εγώ είμαι και διαφωνώ. Γιατί διαφωνώ? Γιατί όταν αποκαλύφθηκε η Μπάκαρα, όταν αποκαλύφθηκε αυτή η σούρα, δεν έχουμε ακόμα τη Σαρία. Η Σαρία δεν έχει δημιουργηθεί. Θα δούμε ότι οι νόμοι αποκαλύπτονται λίγο αργότερα, στην Μπάκαρα μέσα. Αργότερα. Οι μουσουλμάνοι είναι σε μια κατάσταση, έχουν φύγει από την πόλη τους, έχουν πάει σε μια άλλη πόλη, δεν έχουν δημιουργήσει ακόμα τη Σαρία, όπως την ξέρουμε σήμερα. Σαρία. Άρα πώς είναι δυνατόν
ο Θεός στο Κοράνι μέσα να λέει ότι οι καλοί άνθρωποι, οι εκλεκτοί οι άνθρωποι, γιατί αυτό εξηγεί ο Θεός, εξηγεί ποιοι είναι οι εκλεκτοί άνθρωποι, βγάζοντας το μύθο ότι οι εκλεκτοί είναι οι Ισραηλίτες από γέννηση μιού τους, είναι αυτοί οι οποίοι καθιερώνουν την προσευχή. Δεν θα μπορούσε να είναι η εκτέλεση όλων των προσευχών υποχρεωτικών και μη, γιατί έχουμε και μη υποχρεωτικές προσευχές στο Ισλάμ. Οι υποχρεωτικές είναι οι 5 τις ημέρες. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλες που είναι μη υποχρεωτικές. Με τρόπο που έχει ορίσει η Σαρία. Δεν υπάρχει Σαρία. Ακόμα. Οπότε δεν κολλάει όλο αυτό. Επιπλέον, όπως θα δούμε αργότερα, μέχρι σε αυτού του σημείου οι μουσουλμάνοι προσεύχονταν με κατεύθυνση την Ιερουσαλήμ, όχι τη Μέκα. Άρα, εάν ήταν να ακολουθούμε, εάν αυτή η σούρα, αυτή η στροφή είχε αποκαλυφθεί για να μας πει να προσευχόμαστε όπως έχει ορίσει η Σαρία, θα μας έλεγε σε μια περίοδο που ακόμα και οι προφήτες προσεύχονταν προς την Ιερουσαλήμ, ότι πρέπει να προσεύχεται προς τη Μέκα. Δεν βγάζει νόημα. Παρενθεσούλα στην παρενθεσούλα. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω πολύ έντονο το κριτικό, όχι το κριτικό με ητά, γιατί είμαι και κριτικά, την κριτική σκέψη. Το να κρίνω κάτι. Όταν διαβάζω κάτι, δεν σημαίνει πως επειδή ο άνθρωπος που το έγραψε είναι διάσημος ή ήταν πολύ καλός σχολάρχης ο άνθρωπος, του σέβομαι όλους τους σχολάρχες, δεν σημαίνει ότι θα το αποδεχτώ επειδή το είπε κάποιος πριν από 5 αιώνες, 6 αιώνες. Σκέφτομαι κριτικά, σκέφτομαι με κρίση, κρίνω αυτά που διαβάζω και κάντε το ίδιο. Και θα χαρώ πάρα πολύ να έρθει κάποιος από εσάς και να μου πει: ξέρεις κάτι, Σοφία, αυτό που είπες εκεί είναι λάθος, γιατί εγώ σκέφτηκα ότι αυτό και αυτό και αυτό. Με τη σκέψη σας. Το να άρχιστε να μου λέτε: μα ο Ουάχαμπ είχε πει. Δεν με ενδιαφέρει τι είχε πει ο Ουάχαμπ. Μα καθόλου όμως. Με ενδιαφέρει το να σκεφτείτε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ο όρος που χρησιμοποιεί το Κοράνι για την προσευχή, αν δείτε στις μεταφράσεις που υπάρχουν, είναι αυτοί που κρατάνε τις προσευχές. Χρησιμοποιούν οι άνθρωποι πληθυντικό και δεν ξέρω γιατί το κάνουν αυτό στις μεταφράσεις. Διότι το Κοράνι, ο αραβικός όρος, είναι στον ενικό. Θεωρώ πως αυτή η παραφθορά, αυτή η διαφθορά αν θέλετε, γίνεται γιατί οι άνθρωποι που μεταφράζαν, ξεκινάνε να κάνουν ένα ταφσίρ. Είναι μια μετάφραση που δεν είναι το ταφσίρ, άλλο πράγμα το ταφσίρ. Ταφσίρ είναι αυτές οι διευκρινήσεις που σας κάνω. Η μετάφραση είναι απλά να σας λέω σε μια άλλη γλώσσα του Κοράνι. Οι άνθρωποι που κάνουν τις μεταφράσεις είναι μουσουλμάνοι. Έχουν γεννηθεί μουσουλμάνοι. Έχουν αυτό που λέμε tacit knowledge, αυτή η γνώση την οποία την έχεις απορροφήσει στο είναι σου χωρίς να ξέρεις το γιατί. Μεγαλώνοντας λοιπόν ως μουσουλμάνος, γιατί δεν γνωρίζω άλλο convert, μπορεί και να κάνω λάθος, αλλά νομίζω δεν γνωρίζω άλλο convert, άλλο άνθρωπο που έχει μεταστραφεί στο Ισλάμ να έχει κάνει ταφσίρ. Ίσως γιατί μας φοβίζουν ότι εμείς που είμαστε converts δεν είμαστε σωστοί μουσουλμάνοι, δεν ξέρουμε αρκετά καλά. Ένας άνθρωπος λοιπόν που έχει γεννηθεί στο Ισλάμ και έχει στο μυαλό του ξεκάθαρα ότι οι 5 προσευχές της ημέρας είναι υποχρεωτικές, άμα δεν τις κάνεις τέλος πας κόλαση, υποσυνείδητα κάνουν τη μετάφραση και βάζουν τον πληθυντικό. Παρ' όλα αυτά, το κείμενο χρησιμοποιεί τον όρο στον ενικό, αυτοί οι οποίοι καθιερώνουν την προσευχή. Κατ' εμέ ο τρόπος που το κατανοώ εγώ, και αν είμαι λάθος ο Θεός να με συγχωρέσει, μιλάει για την αφηρημένη έννοια του προσεύχεσθεν. Καθιερώνω την προσευχή, κάνω την προσευχή μέρος της ημέρας μου. Κάνω την προσευχή μέρος της ζωής μου. Αυτό κατανοώ εγώ. Αλλά ο Θεός ξέρει καλύτερα, παιδιά μου. Γι' αυτό να με ακούτε, αλλά μην με ακολουθείτε. Πάμε στο τρίτο μέρος. Εκεί που λέει η στροφή, καθιερώνουν την προσευχή και ξοδεύουν. Από ό,τι εμείς τους έχουμε δώσει. Η λέξη ξοδεύουν έχει την έννοια του προσφέρουν ως αγαθοεργία σε κάποιον που βρίσκεται σε ανάγκη. Στο Ισλάμ η έννοια της φροντίδας των αδυνάμων οικονομικά και κοινωνικά, χήρες, ορφανά, υπάρχουν συγκεκριμένες αναφορές για χήρες και για ορφανά. Οι γυναίκες που ήταν αδύναμες τότε, δούλοι, σκλάβοι που ήταν αδύναμοι τότε. Η έννοια λοιπόν ηλικιωμένων κατονομάζονται. Ο Θεός έχει κατονομάσει αυτές τις κοινωνικές ομάδες. Είναι οι αδύναμες ομάδες. Και είναι θεϊκή επιταγή. Γι' αυτό έχουμε και τη ζακά, έχουμε και το φόρο, δεν είναι φόρος, η συνεισφορά που πρέπει να δίνουμε εμείς οι μουσουλμάνοι από το περίσσευμά μας.
Η τέταρτη διευκρίνηση είναι από το τέλος που λέει ότι εμείς τους έχουμε προμηθεύσει. Αυτό το κομμάτι έρχεται ως υπενθύμηση στους πιστούς, πως τίποτε από ό,τι απολαμβάνουν δεν τους ανήκει. Όλα ανήκουν στο Θεό και τα προσφέρει ως δάνειο ή επιβράβευση. Ο λόγος που είναι σημαντικό να το θυμόμαστε αυτό είναι γιατί όταν συνειδητοποιήσεις ότι τίποτα δεν σου ανήκει, τα ρούχα σου δεν σου ανήκουν. Ο Θεός σε ευλόγησε να τα έχεις. Και μπορεί να τα χάσεις αύριο. Το σπίτι σου, το ίδιο. Πόσοι άνθρωποι γίνονται υπηρέτες του πλούτου τους. Έχουν πανέμορφα σπίτια στα οποία δεν ζουν. Ζουν οι υπηρέτες τους. Ζουν οι σέρβαν τους. Οι καθαρίστριες τους στο δυτικό κόσμο. Λέμε καθαρίστριες. Μπάγκλαντες υπάρχουν ακόμα οι δούλοι. Υπηρέτες. Σαουδική Αραβία υπάρχουν ακόμη υπηρέτες. Άρα έχουμε ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν όλη μέρα για να έχουν πανέμορφα σπίτια στα οποία δεν ζουν. Ποιος είναι ο κύρις? Ο άνθρωπος είναι ο κύρις του σπιτιού ή το σπίτι έχει γίνει ο κύρις του ανθρώπου? Όταν λοιπόν συνειδητοποιήσουμε ότι τίποτα δεν μας ανήκει, τίποτα δεν είναι δικό μας, όλα ανήκουν στο Θεό και μας έχει ευλογήσει ο Θεός για όσο εκείνος θέλει, είναι πολύ πιο εύκολο να νιώσουμε. Πρώτα απ' όλα δεν γινόμαστε πλεονέκτες. Δεν κυνηγάμε το χρήμα, δεν κυνηγάμε τα υλικά αποκτήματα. Και επίσης έχουμε την αίσθηση της αδελφοσύνης. Θα μοιραστείς αυτό που έχεις με το δίπλα σου. Γιατί δεν το χάνεις. Δεν είναι δικό σου για να το χάσεις. Ο Θεός στο έχει δανείσει. Πηγαίνετε να ξαναδιαβάσετε τη στροφή, γιατί με τις εξηγήσεις χάνουμε λίγο τη στροφή και γι' αυτό έχω τις φωτογραφίες στα social media και αν θέλετε το PDF μπορώ να σας το στείλω, στείλτε μου email. Νομίζω ότι μετά τις διευκρινήσεις είναι πολύ όμορφο να ξαναδιαβάζουμε τη στροφή. Θα την ξαναδιαβάσω, μικρή. Ξαναδιαβάζουμε λοιπόν την 2-3, την τρίτη στροφή από την Αλ-Μπακαρά. Αυτούς οι οποίοι πιστεύουν στο αόρατο και καθιερώνουν την προσευχή και ξοδεύουν από ό,τι εμείς τους έχουμε προμηθεύσει. Στο τέλος θα ξαναδιαβάσω τη σούρα, τις 20 πρώτες στροφές όλες μαζί. Πάμε στην τέταρτη στροφή. Και αυτούς που πιστεύουν σε ό,τι έχει σταλεί κάτω, σε εσένα, και ό,τι έχει σταλεί κάτω πριν από σένα, και πιστεύουν αδιάσυστα σε αυτό που ακολουθεί. Ο Θεός συνεχίζει να απευθύνεται στον προφήτη. Η φράση «έχει σταλεί κάτω» ερμηνεύεται ως «έχει αποκαλυφθεί» και με αυτό πιστεύουμε οι μουσουλμάνοι ότι ο Θεός εννοεί τις οδηγίες, σύμβουλες και κανόνες που αποκάλυψε στον προφήτη, οι οποίες αποτελούν το Κοράνι. Με τη φράση «ότι έχει σταλεί κάτω πριν από σένα» πιστεύουμε ότι ο Θεός εννοεί όλες τις οδηγίες, συμβουλές και κανόνες που έχει στείλει σε όλους τους προφήτες. Να θυμάστε ότι για μας τους μουσουλμάνους και ο Χριστός είναι ένας από τους προφήτες. Όπως έχουν καταγραφεί αυτές οι οδηγίες στο Τορά, που είναι η Παλαιά Διαθήκη, και την Καινή Διαθήκη. Με αυτή τη στροφή ο Θεός ουσιαστικά επιβεβαιώνει πως και οι τρεις αβρααμικές θρησκείες πηγάζουν από τον ίδιο Θεό και πως το Κοράνι εμπεριέχει καθοδήγηση όχι μόνο για τους μουσουλμάνους, αλλά για τους πιστούς και των τριών αβρααμικών θρησκειών. Θέλω να προσέξετε όταν θα ξαναδιαβάσω τις στροφές ότι ο Θεός πουθενά δεν λέει ότι οι εκλεκτοί ή οι σωστοί, οι καλοί άνθρωποι είναι οι μουσουλμάνοι. Πουθενά. Δίνει στοιχεία, δείχνει χαρακτηριστικά. Να μοιράζεσαι αυτά που σου έχω δώσει εγώ. Να προσεύχεσαι, να πιστεύεις στο όρατο. Αυτό δεν είναι αποκλειστικότητα του Ισλάμ. Και οι χριστιανοί και οι Ιουδαίοι πιστεύουν στο όρατο. Αυτή είναι πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Κυρίως για τους μουσουλμάνους του 21ου αιώνα, αλλά και για όλους τους άλλους. Θα το δούμε καλύτερα αργότερα, αλλά θα δείτε πώς, όταν θα έχουμε τελειώσει την Μπάκαρα, θα δείτε πώς ο Θεός δεν λέει μία θρησκεία είναι η σωστή, οι υπόλοιπες είναι λάθος. Ούτε λέει ότι αν είσαι μουσουλμάνος θα πας στον παράδεισο, άμα δεν είσαι δεν πας. Αυτές είναι διαστρεβλώσεις που τις έχουν δημιουργήσει οι θνητοί μουσουλμάνοι, όχι ο Θεός. Εδώ, αυτή η στροφή μας λέει ξεκάθαρα σε αυτούς που πιστεύουν ότι έχει σταλεί κάτω σε σένα και σε ό,τι έχει σταλεί κάτω πριν από σένα. Άρα στους Ιουδαίους και στους χριστιανούς που πιστεύουν σε αυτά που ο Θεός έστειλε στους προηγούμενους προφήτες. Να σημειωθεί ότι στον 21ο αιώνα, και αυτό είναι προσωπική εμπειρία, το έχω ζήσει αυτό,
Είναι συνήθειες οι μουσουλμάνοι των χωρών που έχουν Muslim majority countries να θεωρούν ότι ένας μη μουσουλμάνος απαγορεύεται να αγγίξει το Κοράνι γιατί θα το μολύνει. Το ίδιο πιστεύουν και για μια γυναίκα που έχει την περίοδό της. Εγώ, ας πούμε, δεν επιτρέπεται να αγγίξω το Κοράνι όταν είμαι στην περίοδό μου, γιατί το μολύνω. Αυτή η παράδοση, καταρχάς αυτό είναι κοινωνικό, είναι cultural. Αυτή η παράδοση είναι λάθος. Και έρχεται σε πλήρη αντίθεση με τη συγκεκριμένη στροφή, με την 4η στροφή της Μπάκαρα. Πλήρη αντίθεση. Οι μουσουλμάνοι θεωρούνται οι τελευταίοι παραλήπτες του θεϊκού μηνύματος, το οποίο ήρθε να διορθώσει, προσέξτε, να διορθώσει ορισμένες παρερμηνίες των προηγούμενων μηνυμάτων και θα δούμε αργότερα τις παρερμηνίες, τις κατονομάζει ο Θεός. Κάθεται κάτω κάποια στιγμή από το 21η νομίζω και μετά, μιλάει στους Ισραηλίτες. Και κάθεται και τους εξηγεί ότι εκεί έχετε κάνει λάθος, εκεί το έχετε διαστρεβλώσει. Θα το δούμε αργότερα. Αυτό είναι πολύ πιο εύκολο να κατανοηθεί όταν κάποιος συνειδητοποιήσει ότι για να κατανοηθεί πλήρως το Κοράνι πρέπει να υπάρχει γνώση της βίβλου. Σας το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Εάν δεν έχετε διαβάσει τη βίβλο, πάετε να τη διαβάσετε. Θα σας χρειαστεί. Οι δε μουσουλμάνοι, οι οποίοι έχουν μια διαστρεβλωμένη και παράλογη κατ' εμέ, οι γεννημένοι μουσουλμάνοι, απέχθεια. Δεν διαβάζουν. Όταν τους μιλάς για το Ράι, για την βίβλο, τα έχουν αλλάξει οι χριστιανοί, οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι το έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει μικρά κομματάκια, όχι τα πάντα. Σε αυτό οι χριστιανοί που έχουμε γνώση της βίβλου, οι οποίοι έχουμε μεταστραφεί στο Ισλάμ, έχουμε πλεονέκτημα, παιδιά μου. Τρίτο σχόλιο. Στο κομμάτι που λέει και πιστεύουν αδιάσυστα σε αυτό που ακολουθεί. Η αραβική λέξη άχυρα μεταφράζεται ως αυτό που έρχεται μετά από κάτι. Και οι άνθρωποι θεωρούμε ότι ο Θεός εννοεί τη ζωή μετά θάνατο. Το τι ακολουθεί αυτή τη ζωή εδώ. Όπως θα δούμε και σε άλλες σούρες, το Κοράνι χρησιμοποιεί και άλλους όρους για να περιγράψει το ίδιο πράγμα, τη ζωή μετά θάνατο. Όπως Dar al-Qarar και Dar, που σημαίνει το βασίλειο της αιώνιας διαμονής, εκεί δηλαδή που θα μείνουμε μόνιμα, γιατί αυτή η ζωή εδώ δεν είναι μόνιμη, κάποια στιγμή θα πεθάνουμε. Και Dar al-Hayawan, που σημαίνει το βασίλειο της αιώνιας ζωής, και Al-Uqba, που σημαίνει το επακόλουθο. Αυτό καταλαβαίνουμε εμείς με τη λέξη άχυρα. Και μάλιστα μια πολύ κοινή πρόταση μεταξύ μας των μουσουλμάνων είναι ότι άχυρα over dunya. Η επόμενη ζωή είναι πιο σημαντική από αυτή τη ζωή, από τον κόσμο αυτό. Πιθανόν να εννοεί κάτι άλλο ο Θεός, αλλά αυτό καταλαβαίνουμε εμείς. Πάμε στην 5η στροφή. Αυτοί είναι που καθοδηγούνται από τον Κύριό τους και είναι οι επιτυχημένοι. Άρα ουσιαστικά εδώ στην 5η στροφή διευκρινίζει πως οι 4 προηγούμενες στροφές, τις οποίες θα τις ξαναδούμε σε λίγο, έχετε το στο νου σας, οι 4 πρώτες στροφές είναι η λεπτομερής ονομασία από τον Θεό, των χαρακτηριστικών που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος, ένας οποιοδήποτε άνθρωπος, όχι μόνο μουσουλμάνοι, ούτως ώστε να είναι από αυτούς που καθοδηγούνται από τον Κύριό τους και είναι επιτυχημένοι. Όχι επιτυχημένοι η Μορουβάς, Σάκη αν το βλέπεις και είμαι επιτυχημένος σε αυτόν τον κόσμο, δεν εννοώ αυτό. For the English speaking people, you don't know Sakis Ruvas, or maybe you do. Very famous, at least when I was younger than what I am. So, πίσω στο Κοράνι, Θεέ μου σχόλημα. Ο Θεός μας δίνει τις λεπτομέρειες για το τι κάνει έναν άνθρωπο επιτυχημένο στα μάτια του Θεού. Και είναι οι 4 προηγούμενες στροφές. Άρα όταν θα το ξαναδιαβάσουμε έχετε το υπόψη σας. Είναι σαν να σας λέω εγώ, ξέρω, ότι πάρε καλό μοσχάρι, πάρε και καλές πατάτες και φρέσκες ντομάτες του αγρού και αυτό θα σου φτιάξει ένα ωραίο κοκκινιστό μοσχάρι. Πολύ απλοϊκή σύνδεση, αλλά πάντοτε μιλάω για φαΐ. Επίσης, τώρα που γράφω αυτό το βίντεο, παιδιά μου, είναι Ραμαζάνι. Και καταλαβαίνετε την κατάσταση. Είναι και τι ώρα, 4 η ώρα το απόγευμα είναι. Θα έχω το iftar στις 8 και 6 πρώτα λεπτά σήμερα. Οπότε καταλαβαίνετε, σκέφτομαι φαΐ. Αλλά πέρα, τέλος πάντων, πας, αρχίζουμε στο Κοράνι. Αυτή η στροφή λοιπόν, αυτοί είναι που καθοδηγούνται από τον Κύριό τους και είναι επιτυχημένοι, διευκρινίζει πως οι 4 προηγούμενες στροφές ορίζουν τις προϋποθέσεις που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος ούτως ώστε να ευχαριστήσει τον Θεό. Να είναι ευάρεστος στα μάτια του Θεού.
Ας σημειωθεί ότι ο Θεός σε αυτή τη σούρα δεν ορίζει συγκεκριμένη φυλετική, σεξουαλική ή θρησκευτική ταυτότητα. Οποιοσδήποτε άνθρωπος πληρεί τις προϋποθέσεις των προηγούμενων 4 στροφών είναι αρεστός στα μάτια του Θεού ή αλλιώς είναι ένας από τους εκλεκτούς του Θεού. Εδώ έρχεται ο Θεός να διαψεύσει τα επιχειρήματα των Ισραηλιτών και των Χριστιανών περί αποκλειστικότητας στην αγάπη του Θεού. Παρ' όλα αυτά, αυτή είναι η ομορφιά του Κορανίου. Και όταν, πολλοί με ρωτάτε να σας πω την ιστορία μου πώς άλλαξα και έγινα μουσουλμάνα. Δεν θα σας την πω για να μάθετε, γιατί θέλετε να δείτε από την κλειδαρότρυπα. Αλλά πέραν τούτου, υπάρχει ομορφιά στο Κοράνι, εάν το διαβάσεις σωστά, με κριτική σκέψη. Παρόλο λοιπόν που είναι ξεκάθαρο από τις 5 πρώτες στροφές της Μπάκαρα ότι δεν υπάρχουν εκλεκτοί, σήμερα εκατομμύρια μουσουλμάνοι, δυστυχώς, και θα μιλήσω κυρίως για Άραβες μουσουλμάνους, γιατί οφείλω να ομολογήσω ότι δεν έχω άμεση και τόσο έντονη επαφή με μη Άραβες μουσουλμάνους, αραβόφωνες μουσουλμάνους. Αλλά οι αραβόφωνες μουσουλμάνοι έχουν και αυτή την τάση να το ρωτήσω ότι εμείς ξέρουμε αραβικά, οπότε είμαστε καλύτεροι. Έχουν υποπέσει ακριβώς το ίδιο λάθος. Όπως οι Ισραηλίτες, οι Ιουδαίοι, έλεγαν ότι εμείς είμαστε μοναδικοί γιατί ο Θεός εμάς έστειλε μήνυμα, όχι σε εσάς. Ακριβώς το ίδιο λένε σήμερα χιλιάδες, για να μην πω εκατομμύρια, μουσουλμάνοι. Ισχυρίζονται πως ένας μουσουλμάνος έχει πιθανότητες να απολαύσει τον παράδεισο και οποιοδήποτε μη μουσουλμάνος είναι καταδικασμένος. Και είναι θλιβερό. Είναι θλιβερό να έρχομαι σε επαφή με ανθρώπους τους οποίους σέβομαι όσον αφορά τη θρησκευτική τους ταυτότητα ή τους σέβομαι γενικότερα και τους έχω να με ρωτάνε, μα ένας χριστιανός μπορεί να πάει στον παράδεισο? Και είμαι, ρε αδερφέ, δεν έχεις διαβάσει την Μπάκαρα? Ξεκίνημα του Κορανίου δεν το έχεις ανοίξει? Και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να σου πούνε το Κοράνι απ' έξω, δηλαδή να τους πεις εσύ την πρώτη λέξη, το έχω κάνει, αληθινή ιστορία. Να πω την πρώτη λέξη της πρώτης στροφής και μετά να συνεχίσουν να πηγαίνει ραδιοφωνάκι η γλώσσα τους. Το Κοράνι. Και έρχονται και ρωτάνε εμένα, μία μεταστραφήσα, εάν ένας χριστιανός μπορεί να πάει στον παράδεισο. Στο λέει ο Θεός στην Μπάκαρα. Το έχει πει. Προσωπική μου άποψη, και ο Θεός να με συγχωρέσει, γιατί δεν πρέπει να μιλάμε άσχημα ένας για τον άλλο, είναι πως αυτοί οι μουσουλμάνοι έχουν ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά και, αν μη τι άλλο, διαστρεβλώνουν το Κοράνι. Ή δεν το έχουν διαβάσει. Ένα από τα δύο. Δεν το έχουν καταλάβει. Άλλο, σας έχω εξηγήσει πώς μαθαίνουν το Κοράνι οι μουσουλμάνοι, οι γεννημένοι μουσουλμάνοι, στο βίντεο για το Κοράνι, το οποίο είναι πάρα πολύ επιτυχημένο βίντεο. Νομίζω ότι δεν μπαίνουν στη διαδικασία καθόλου να το κατανοήσουν το Κοράνι. Ο Θεός ξέρει καλύτερα. Σε αυτές νομίζω θα σταματήσω εδώ. Θα σταματήσω εδώ το σημερινό το βίντεο με τις 5 πρώτες στροφές, γιατί μετά αλλάζει η θεματική. Θα φτιάξω δεύτερο βίντεο, το οποίο θα το δείτε λίγο αργότερα για τις επόμενες. Πάμε να ξαναδιαβάσουμε μόνο το Κοράνι και ζητήστε. Ή πάρτε ένα Κοράνι, να το έχετε στα χέρια σας. Ή γράφετε τα, όταν τα λέω εγώ, τις μεταφράσεις, για να το έχετε να το διαβάζετε. Είναι πολύ καλό. Μπισμιλάχ ar-Rahman ar-Rahim. Άλεφ, Λαμ, Μιμ. Αυτό είναι το βιβλίο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία επ' αυτού. Ένας οδηγός για αυτούς που έχουν ενσυναίσθηση του Θείου. Αυτούς οι οποίοι πιστεύουν στο αόρατο και καθιερώνουν την προσευχή και ξοδεύουν από ό,τι εμείς τους έχουμε προμηθεύσει. Και αυτούς που πιστεύουν σε ό,τι έχει σταλεί κάτω σε εσένα και ό,τι έχει σταλεί κάτω πριν από εσένα και πιστεύουν αδιάσυστα σε αυτό που ακολουθεί. Αυτοί είναι που καθοδηγούνται από τον Κύριό τους και είναι οι επιτυχημένοι. Αυτές είναι οι πρώτες 5 στροφές. Θα σας αφήσω εδώ να σκεφτείτε και λίγο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με τις στροφές 2.6 έως και 2.20. Αυτά προς το παρόν. Καλή δύναμη. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.